Η ομάδα Βάρκα είναι ένα ομαδικό project. Το πραγματοποιούμε στο πλαίσιο του μαθήματος Ζητήματα Θεωρίας Πολιτισμού και Ψηφιακού Πολιτισμού του Τμήματος Πολιτισμικής Τεχνολογίας και Επικοινωνίας. Στόχος μας, η γνωριμία του κοινού με τη Βάρκα Ευαγγελίστρια, η οποία βρίσκεται ως ζωντανό έκθεμα στο κτίριο της θάλασσας του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Και αυτή εδώ είναι η εκπομπή μας. Εμπλό. Το 1914, ο Γάλλος αρχαιολόγος Φελίξ Σαρτιό βρίσκεται για ανασκαφές στην παλαιά Φώκια, μια πόλη της Μικράς Ασίας με πληθυσμό 12.000 κατοίκων. Περίπου 9.000 Έλληνες και 3.000 Τούρκοι. Την περίοδο αυτή, το τουρκικό κράτος αποφασίζει να εκδιώξει το ελληνικό στοιχείο από την περιοχή. Ήταν Ιούνιος, καλοκαίρι. Η εκένωση της πόλης πραγματοποιήθηκε σε ένα 24ωρο. Χιλιάδες άνθρωποι εγκατέλειψαν τα σπίτια τους και με ενδιάμεσες στάσεις σε νησιά, όπως η Μυτιλήνη, ίδρυσαν μια νέα πόλη με το ίδιο όνομα, Παλαιά Φώκια, κοντά στο Σούνιο της Αττικής. Η καταστροφή της Παλαιάς Φώκιας σηματοδοτεί την αρχή του μεγάλου διωγμού που θα κορυφωθεί το 1922 με την καταστροφή της Σμύρνης. Ο Σαρτιό, έχοντας μαζί του τον Ιούνιο του 1914 μια φωτογραφική μηχανή για τις ανάγκες των ανασκαφών του, σταματά κάθε δραστηριότητα και αφιερώνεται αποκλειστικά μαζί με τους Γάλλους συνεργάτες του στη διάσωση των προσφύγων αλλά και τη φωτογράφηση αυτών των γεγονότων. Εσείς ψηλά πετάτε για χαμηλώσετε κι ανοίξτε τα φτερά σας κοίτα φτερό κοίτα φτυρούδια
θάλασσας. Στην αγάπη Άνθρωποι με χαμένη ταυτότητα. Πόσο άσχημο είναι να εγκαταλείπεις τον τόπο σου. Φτάνεις χαμένος σε ένα μέρος που δεν σε δέχεται ποτέ σαν όμοιό του. Ποιος είσαι τελικά? Ανήκεις εκεί που γεννήθηκες ή εκεί που μεγάλωσες? Κανείς δεν μπορεί να δώσει απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Λένε πως η πατρίδα βρίσκεται χαραγμένη στην καρδιά. Άραγε η καρδιά χωράει δύο πατρίδες. Άρχι μηνιά κι άρχι χρόνια, δεν έχουμε παρηγοριά. Κι άρχι καλός μας χρόνος, εξορίστηκε ο κόσμος. Κι άρχι που βγήκε ο Χριστός, ήρθε και μαλλικός στρατός. Μες στη μικρά Ασία και μας κάνανε εξορία. Και που να στήσω με φωλιά, ως σαν τα έρημα πουλιά. Όλοι μας κυνηγούνε και δεν θένε να μας δούνε. Στην πόλη στην Αγιά Σοφιά θα στήσουμε καμπάνες να βγουν τα μισοφέγγαρα. Να στηριχτούν λαμπάδες, να βγουν οι Τούρκοι απ' τα τζαμιά. Να φύγουν και οι χοντζάδες, να έρθουν τα ελληνόπαιδα. Με τους πατριαρχάδες τότε θα έχουμε ελπίδα. Πώς θα πάμε στην πατρίδα. Και του χρόνου και έτσι πολλά. Άνθρωποι που αγαπάνε τον τόπο που γεννήθηκαν, αλλά και τον τόπο που τους μεγάλωσε με τόση στοργή. Κάποτε όμως και τα όμορφα τελειώνουν. Όσο και να πληγώνει αυτό, οι άνθρωποι το δέχονται και προχωράνε. Φτιάχνουν καινούριες πατρίδες. Αφήνουν πίσω τους όνειρα, ανθρώπους, αναμνήσεις. Το μόνο που τους συνδέει με το παρελθόν είναι τα αντικείμενα. Αντικείμενα πιθανώς αδιάφορα στα δικά μας μάτια, αλλά μια ολόκληρη ιστορία για κάποιους άλλους. Κομμάτι της ψυχής τους, της ζωής τους. Αγκαλιάζουν πρόσωπα και πράγματα. Μπαίνουν σε μια βάρκα και ξεκινούν για το άγνωστο. Το βράδυ κοιμίζουν τα παιδιά τους με βρεγμένες κουβέρτες. Κάνει κρύο.
Έλα ύπνε, πάρτο, σε μετάξει επάνω βάρτο σιγά. Κι από μέλι γάλα ναν του όνειρου του η σκάλα πλατιά. Βλεφαρό μου σφάλιστο, αχ τυχερό μου, μη χαράζεις άστρο της αυγής, μη μου τρομάζεις. Έλα ύπνε, πάρτο, σε μετάξει επάνω βάρτο σιγά. Κι από μέλι γάλα ναν του όνειρου του η σκάλα πλατιά. Βλεφαρό μου σκάλιστο, αχ τυχερό μου, μη χαράζεις άστρο της αυγής, μη μου τρομάζεις. Έλα ύπνε, πάρτο, σε μετάξει επάνω βάρτο σιγά. Πόσες ιστορίες κουβαλάει αυτή η βάρκα, πόση θλίψη, πόση απόγνωση αλλά και πόσες ελπίδες. Τώρα κλεισμένη σε μια γυάλα, θέλει ακόμα να μιλήσει, να μοιραστεί. Ας της δώσουμε λοιπόν την ευκαιρία, ανεβείτε στο λόφο να ελαφρύνετε τη μοναξιά της, στο κτίριο της θάλασσας, περιμένει. Τραταλόκληση με σουρωτήρι πάτο, στο σκότος πλέα βυθιστή με πλήρωμα φευγάτο, αντίπανια που κάμισα και για κουφιά τα χέρια, ψαρεύει αναστεναγμούς και τους πουλάει στα αστέρια. Ωραία η βάρκα μας λιώσα,
χιλιάδες μάτια την κοιτάν, καρδιές την προσκυνάνε κι όσοι παραλογίζονται που πάει τη ρωτάνε. Πηγαίνω μεσοπέλαγα με τ' άλμπουρα της νίκης για να χτενίσω τα άλυτα μαλλιά της Βερενίκης. Ωραία η βάρκα μας λιώσα, ωραία η κουρελού λιώσα, πότε εδώ και πότε αλλού μες στα πέλαγη του ουρανού. Ωραία πότε εδώ και πότε αλλού η βάρκα μας η κουρελού. Φεγγάρι παλιό φεγγαρό, φεγγάρι μεταξένιο, τη νύχτα κάνεις φωτεινή και με ένα άλλο παρμένο. Η πρώτη και καλύτερη σε ψάχνα στα ριάκια κι εγώ από τη Λάρισα σου στέλνω τραγουδάκια.